Έχει μπει, έχει βάλει το κεφάλι του στην κοπέλα και κάνει βόλτες στη ρημά. Ρε, σου λέω, πήρα το Σαββατοκύριακο στο καφετέρι στην αίθουσα. Αυτό το θέλει συνέχεια χαροπίσω κάτω, ρε. Γιατί έχει κοφαριές. Όχι, γιατί αυτός για να έχει τώρα το μυαλό να έχει κάνει αυτό το πράγμα, άμα δει και να ψάρει θα κάτσει κάτω 3 λεπτά μέχρι να το βγάλει. Και θα το κάνει. Ούτως ή άλλως είναι μόνος. Και κάνει όλες αυτές τις ηλικιότητες. Και ψάχνουν να βουτήξει. Εκεί δεν ψάχνουν στην επιφάνεια όπως ξέρω εγώ. Αυτοί ψάχνουν να βουτήξει, να πάει κάτω. Δηλαδή για να έχει φτάσει σε αυτό το βαθμό ηλικιότητας, άνετα μπορεί να κάτσει κάτι και να πει. Θα βρει κανένα ροφό, να του φιλώσει, να αρχίσει να τον τραβολογάει από εδώ από εκεί και έτσι τελείως. Δεν έχει τίποτα. Τζουτζούκα.